Η μπάλα θα φτάσει στο Ζέκιο, αυτός θα βγάλει τη σέντρα από κοντά, το γκολ με το Βεστάκι στο 4ο λεπτό. Η Τρεγλία ανοίγει το σκορ στον Κρουσόνα, προηγείται του ΠΑΟΚ με 1-0. Τριανταφύλου εκτελεί αριστοτεχνικά 1-1 στο 19 η απάντηση του ΠΑΟΚ Κρουσόνα. Καταπληκτικό φάουλ από τον Τάσο Τριανταφύλου που ιστοφαρίζει για την ομάδα του Κρουσόνα. Αλλάζουν την μπάλα, Μάτζης θα κάνει το σουτ, Κόλιας μπλοκάρει. Εκτελεί ο Χρυσάφης με δύναμη στην αγκαλιά του Κόλια. Χρυσάφης εκτελεί, η μπάλα στο δοκάρι και μέσα με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου στο 46. Η Τριγλία παίρνει και πάλι το προβάδισμα στο σκορ με 2-1. Σκουτέλης ωραία προσπάθεια, θα κάνει και το σουτ, η μπάλα out. Για το Μάτζι, Μάτζης έξω από την περιοχή, καλό πλασέ out. Συγχαρητήρια στην Τριγλία, πραγματικά είναι έτσι όπως τα από coach, το ήθελε περισσότερο το παιχνίδι και κέρδισε δίκαια. Το λάθος το δικό μας, ότι δυστυχώς φέτος για κάποιους που στεναχωρήσαμε σωθήκαμε νωρίς, εύκολα, χωρίς να τραβήξουμε τα περσινά. Κάποιους πιθανόν τους έχει πειράξει. Έρχονται με αποκλειστικό σκοπό να εκνευρίσουν και τα παιδιά και τη διοίκηση και τους προπονητές, γιατί πιθανόν θέλουν ο Κρουσόνα να σώνει την τελευταία αγωνιστική. Να πω ότι τα παιδιά έχουν κάνει έναν άθλο, τους αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια.